Να σου γαμίσω. Επίσης δεν διάλεξα και την κατάλληλη μέρα. Ω μαλάκα, γκόμενα με Audi. Δες εδώ. Well. Τι μου κάνετε, ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Το μπενέλι της καρδιάς σας επέστρεψε, με λίγη καθυστέρηση φυσικά, γιατί είχα κάποια μικροπροβλήματα. Όμως ναι, το βίντεο που σας υποσχέθηκα, με το αναλυτικό review, με specs, με εντυπώσεις, με θετικά αρνητικά, μείνετε συντονισμένοι, θα τα πούμε όλα σε αυτό το βίντεο. Ω μαλάκα, να σου γαμίσω. Να σου γαμίσω. Έχει μπει Ιούνις, έχει μπει καλοκαίρι, έχει αρχίσει εξεταστική, θα γαμηθούμε. Αυτή πήγε να μας πεθάνει λίγο. Το συγκεκριμένο μηχανάκι είναι στα 125 κυβικά, τετραβάλβιδο, πεντατάχυτο, υδρόψυχτο, βγάζει 11,2, 11,4 άλογα. Δεν είναι από τα δυνατά της κατηγορίας, αλλά είναι αρκετά ικανοποιητικό και για το στυλ του, που είναι έτσι naked όπως βλέπετε. Που λέτε, έχουμε υδραυλικές αναρτήσεις μπροστά, μονή ανάρτηση πίσω, ρυθμιζόμενη, δισκόφρενα 3 πιστονιών μπρος πίσω, CBS φρένα, όχι ABS. Έχουμε χωρητικότητα βενζίνης 13,5 λίτρα, με μέση κατανάλωση 1,7 δίνει ο καταναλωτής. Εγώ με κάποια τεστ που έκανα και αυτά, το βγάλαμε στα 2,4, 2,5 με γκαζιές, με βόλτες, με χαλαρές βόλτες, με όλα. Είναι ένας μέσος όρος. Πάμε στα ζαντολάστιχα. Φοράει 17 ζάντες, 110-80 μπροστά, 130-70 πίσω αν δεν κάνω λάθος. Επίσης δεν διάλεξα και την κατάλληλη μέρα. Ω μαλάκα, γκόμενα με Audi. Να σου γαμίσω. Το βάρος του ανέρχεται στα 145 κιλά, άδειο, χωρίς βενζίνη. Ανηφορικός δρόμος, όπως είδατε, με υπερβολικό αέρα, σε κατηφόρα να βαρέσει κόφτη. Έχει πάει 124 χιλιόμετρα σε κόφτη. Τώρα σε ευθεία και αυτά παίρνει 110-115 χωρίς κατηφόρα και αυτά. Δικάβαλο πάει επίσης πάρα πολύ καλά, δηλαδή θα πιάσει και τα 100 σου στο δικάβαλο. Ζορίζεται λίγο παραπάνω, αλλά δεν έχει κανένα πρόβλημα. Να δω το σκονάκι μου αν ξεχνάω τίποτα. Πάμε σε αυτό που καίει τους περισσότερους τώρα, στην αξιοπιστία, στα θετικά αρνητικά. Να τα πάρουμε από την αρχή. Να ξεκινήσω από τα θετικά που έχει αυτό το μηχανάκι. Είναι ένα μηχανάκι το οποίο κυμαίνεται από 2,5 μέχρι 2.700 αναλόγως, καινούριο φυσικά, με 2-3 χρόνια εγγύηση. Το μηχανάκι το έχω από τον Σεπτέμβρη, δηλαδή είμαι κοντά ένα χρόνο, και αυτό που θα σας πω είναι βάση full προσωπικής εμπειρίας. Τώρα κάποιος άλλος μπορεί να έχει διαφορετικές απόψεις, εγώ θα σας το πω και θα σας το παρουσιάσω από την οπτική μου. Λοιπόν, πάμε από τα θετικά. Από τα θετικά είναι ότι είναι πάρα πολύ στιβαρό μηχανάκι, δηλαδή είναι σαν μηχανή,
έχει το βάρος του, είναι καλά ζυγισμένο, έχει πολύ καλές αναρτήσεις, έχει γαμάτο ήχο μαμά, δεν ξέρω αν μπορείτε να τον ακούσετε τώρα γιατί έχει και κολοάνεμο εδώ. Όπως είπα, έχει πάρα πολύ καλές αναρτήσεις, δεν νιώθει τίποτα μέσα στον δρόμο και είναι και ρυθμιζόμενη πίσω. Έχει καλή θέση οδήγησης, αγκαλιάζει όπως βλέπετε τα πόδια πολύ καλά. Είμαι ένα 68-1,70 εγώ και πάει πολύ καλά στα πόδια μου. Λοιπόν, είναι ένα πολύ αξιόπιστο μηχανάκι, δεν έχει βγάλει ούτε και ένα πρόβλημα. Είμαι τώρα στα 4.500 χιλιόμετρα κοντά, δεν έχει εμφανίσει ούτε και ένα πρόβλημα, τα σέρβις κανονικά. Ένα άλλο θετικό είναι ότι είναι πολύ φθηνό για αυτό που προσφέρει. Δηλαδή ένα τέτοιο μηχανάκι καινούριο στα 2.500 χιλιάρικα δεν βρίσκεις και τίποτα καλύτερο. Δηλαδή κάτι Vogue 125, κάτι τέτοια που είναι της ίδιας κατηγορίας, ψιλοκινέζικα, αυτά καταλάβατε, δεν έχουν την αξιοπιστία που έχει το συγκεκριμένο. Γιατί το συγκεκριμένο φοράει τον ίδιο κινητήρα που φοράει το Benelli TNT 125, το οποίο το είχα στην κατοχή μου, είχε και αυτό 7-8 χιλιάδες χιλιόμετρα, δεν είχε εμφανίσει ποτέ κανένα πρόβλημα και το πηγαίναμε γαμιώντας και εγώ και οι υπόλοιποι που το είχαμε, τέλος πάντων, το παιδί που μου το είχε δανείσει. Λοιπόν, τώρα πάμε στα αρνητικά που και αυτά ενδιαφέρουν τους περισσότερους. Ένα που δεν είναι και δεν θεωρείται και αρνητικό είναι τα φρένα, τα οποία είναι CBS και όχι ABS. Δεν είχα σχεδόν ποτέ κάποιο θέμα, αν εξαιρέσεις μια-δυο φορές που πήγαν να μου κόψουν τον δρόμο και χρειάστηκε να φρενάρω απότομα που κλείδωσαν οι τροχοί. Αν εξαιρέσεις αυτές τις μια-δυο φορές δεν είχα ποτέ θέμα, δηλαδή σταματάει εκεί που το θες, δεν είναι απότομα τα φρένα. Ένα άλλο που και αυτό δεν είναι τόσο αρνητικό είναι το ότι είναι χαμηλό σε υποδύναμη, είναι 10,4 άλογα δηλαδή. Ένα που είναι όντως αρνητικό και δεν ξέρω, συμβαίνει σε αρκετούς, όχι μόνο σε μένα, γιατί το έχω ψάξει, έχω μιλήσει και με άλλους, το είδα και με το Benelli το TNT που είχα το 125. Είναι το κυβότιο ταχυτήτων, ο συμπλέχτης έχει προβλήματα. Δεν είναι συχνά, δεν είναι έντονα, αλλά έχει τις ιδιοτροπίες του. Δηλαδή μπορεί μια στις 50 φορές να μην μπαίνει κενή, να κάνει miss shift πρώτη Δευτέρα, ας πούμε, να έχεις πρώτη, να πας να αλλάξεις Δευτέρα, να μην μπει ποτέ η Δευτέρα, να μπει κενή και να χρειάζεται δεύτερη φορά για να μπει η Δευτέρα. Δεν το κάνει συχνά, δεν ξέρω αν φτιάχνεται, ξέρω ότι είναι πρόβλημα που έχουν όλα και το TNT και το BN, έχουν αυτά τα θεματάκια με το συμπλέχτη και το κυβότιο. Δεν είναι κάτι που με ενοχλά, ας πούμε, γιατί βλέπεις και τις ταχύτητες εδώ. Και ένα τελευταίο αρνητικό που έχει το συγκεκριμένο μηχανάκι είναι ότι δεν μπορείς να κάνεις βελτιώσεις και δύσκολα κάνεις μετατροπές. Τι εννοώ? Δεν υπάρχουν kit για βελτίωση κινητήρα, δεν υπάρχουν universal εξατμίσεις, είναι μόνο κάποιες συγκεκριμένες black window, κάτι τέτοια που κάνουν 300 ευρώ, ας πούμε, για μια εξάτμιση. Αλλά και πάλι αυτό δεν είναι μεγάλο θέμα για μένα, γιατί το μηχανάκι, όπως το είδατε, είναι πανέμορφο από μόνο του, χωρίς να χρειάζεται να αλλάξει το παραμικρό. Κάνει και κολλιές, κάνει και τα παιχνίδια του, δηλαδή αν θέλετε να πάτε να ξεσκάσετε, να πάτε καμιά βόλτα και τέτοια, συμπλεκτάρεις λίγο και πετάει κόλλο. Και επίσης κάτι που δεν ανάφερα, στρίβει πάρα πολύ καλά, στρίβει απίστευτα καλά. Λοιπόν, αν με ρωτάτε, Δήμο, θα το αγόραζες, Δήμο, θα το πρότεινες? Ναι, θα το πρότεινα σε κάποιον που θέλει να ξεκινήσει και να είναι έτοιμος για να πάει στην επόμενη κατηγορία.
σε βάζει full στο κλίμα μιας μεγάλης μηχανής, γιατί είναι μεγάλη μηχανή, είναι 2 μέτρα, είναι 145 κιλά. Σε βάζει στο mood μεγάλης μηχανής και σε προετοιμάζει για να πας στην επόμενη κατηγορία, εφόσον το θες. Λοιπόν, ένα τελευταίο άνοιγμα για σήμερα. Αυτό ήταν το βιντεάκι, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, ξέρετε τι πρέπει να κάνετε. Να κάνετε ένα follow, ένα subscribe, ένα like. Μαλάκα να σου γαμίσω μία i8. Πω. Δες εδώ μαλάκα. Δες εδώ. Πείτε μου κάτω τις ιδέες σας, κάντε μου ερωτήσεις, τι θέλετε να δείτε, τα πάντα, ό,τι σας έρχεται στο μυαλό, γράψτε το στα σχόλια και θα απαντήσω αναλόγως, μπορεί με βιντεάκι, μπορεί να σας απαντήσω στα σχόλια. Αυτά, ευχαριστώ αν μείνατε μέχρι εδώ και τα λέμε σε ένα από τα επόμενα μου βίντεο. Bye!